Χάσαμε τις πρώτες ημέρες που τους οποίους είχαμε στο χέρι μας. Έχοντας το παιχνίδι υπό τον έλεγχό μας. The first half, we got the control. We also created the opportunities to Γερίνια and one to Omar. Ελέγχαμε όλα από το τρίτο, δημιουργήσαμε τρεις μεγάλες ευκαιρίες, δύο με τον Γερίνια και δύο με τον Ζανουρί. Who scored the goal. Καταφέραμε να σκοράρουμε τον goal. Even if it was a big fight, with the highest motivation of Larissa to play against us. Ακόμα γιατί ήταν μια μεγάλη μάχη και υπήρχε το μεγάλο κίνητο της Λάρισας που παίζουμε σε έναν τύπωμα. And after this, in the second half, even if we didn't create a lot of opportunities, in any case, we controlled the game. We were very disciplined. We had the ball possession. Και στο δεύτερο μήνυμα, ακόμα γιατί δεν απειλήσαμε πάρα πολύ, ήμασταν πειθαρχημένοι, είχαμε τον έλεγχο του παιχνιδιού, την κατοχή υπέρ μας. And unfortunately for us, it was a huge penalty with a red card. Δυστυχώς για μας υπήρξε ένα πέναλτι με κόκκινη κάρτα επίσης. When Matt was pushed and kicked from the back. Όταν ο Μάτος δεχτεί ένα σπρώξιμο και μια κρουσιά από πίσω. 2 meters in front of the goal. 2 μέτρα μπροστά από την εστία. With the ball in front of him to put inside of the net. Με την μπάλα μπροστά του έτοιμο για να την βάλει στην εστία. But the referee didn't see this. It would have been 2-0 or in any case 10 players for Larissa. 11 for Paok and with a penalty for us. Ο διευθυντής δεν το είδε, σε κάθε περίπτωση ήταν 11 του Paok, 10 της Λάρισας και το σκορ πιθανόν και 2-0 υπέρ μας. Time passed, we entered the last minutes of the game, was normally that in this case was a game of going up and down, because also Larissa pushed a lot, we controlled. For my disappointment is that we couldn't have better clear mind in the last 10 minutes to go out better and to keep as we did in the other minutes the ball in their half of the field. Περιόδος ο χρόνος βλέπουμε ένα παιχνίδι το οποίο ήταν πάνω κάτω, η Λάρισα προσπαθούσε να πιέσει, αν είναι κάτι το οποίο δεν είναι ικανοποιημένος, κάτι για το οποίο δεν είναι ικανοποιημένος είναι το πώς διαχειριστήκαμε κατοχή της μπάλας στα τελευταία λεπτά, όπως κάναμε στο πρώτο ημίχρονο. And at the end, we didn't control. This is another negative point for us, because we didn't control this situation being with 10 players, and we didn't have the perfect reaction, even if we always had 8 players or 7 players in that moment organized in front of the box. Και ακόμα ένα αρνητικό στοιχείο είναι ότι δεν ελέγξαμε καθόλου καλά το παιχνίδι παίζοντας με 10 παίχτες, ακόμα και αν είχαμε 6-7-8 παίχτες μπροστά από την περιοχή μας στη φάση. This is our disappointment. Yes, we are guilty because we treated this action not okay. We interpreted wrong. We have the correct reaction. Αυτή είναι η απογοήτευσή μας. Ναι, είμαστε ένοχοι γιατί δεν συμπεριφερθήκαμε σωστά στην κατάσταση. Αυτή δεν είχαμε τη σωστή αντίδραση. But sorry to ask you, I have to tell you that I don't understand this clear penalty with the red card. That should have been done for us, and 2-0 or 10 players for Larissa, 11 for us, was under totally control of us. Αλλά συγγνώμη που θα το πω, αυτό δεν μπορώ να καταλάβω γιατί δόθηκε αυτό το πέναλτι το οποίο θα έφερνε τη Λάρισα με 10 παίκτες και πιθανόν το σκορ 2-0 πέφτος. I saw penalties given here that weren't penalty. Εγώ δει να δίνονται πέναλτι τα οποία δεν είναι. Three, but today a clear penalty wasn't given and this made us to lose these 2 points. Αλλά σήμερα ένα πέναλτι το οποίο δεν δόθηκε και μας οδήγησε στο να χάσουμε και αυτούς τους 2 points. I agree. Also us, we missed these last 10-5 minutes of the game. Συμφωνώ, θα συμφωνήσω μαζί σας να μου πείτε ότι και εμείς χάσαμε τα τελευταία 5 λεπτά του παιχνιδιού. Έχουμε ερωτήσεις. Θέλω να ρωτήσω εξής. Say that it is not possible. I believe that as owners we must behave in a normal way. It is not possible one owner of one team to speak
player from another team. Και θα πρέπει να αναφερθώ και σε κάτι ακόμα. Νομίζω ότι οι διοκτήτες των ομάδων πρέπει να φέρονται διαφορετικά. Είναι απίστευτο να βλέπουμε τέτοιες συμπεριφορές. His behavior shouldn't be on the pitch. Τον πρόεδρο της ομάδας να φτύνει παίκτη δικό μας στο πρόσωπο. Αυτές οι συμπεριφορές δεν πρέπει να υπάρχουν στο γήπεδο. Ακόμα και πέρα από αυτά που λέτε και για τις φάσεις και για τον προηγητή, δύο στοιχεία που προσωπικά νομίζω θέλουν κάποια εξήγηση και δεν ξέρω πώς μπορείτε να τα εξηγήσετε. Το ένα είναι γιατί ο ΠΑΟΚ δεν επενδύωξε να κάνει το καλό τελευταίο δεκάλεπτο του πρώτου μηχρόνου επιθετικά, να κυνηγήσει ένα δεύτερο τέρμα. Γιατί φάνηκε στο δεύτερο μήχρονο, ξέρεις, αυτή τη φάση του μάτους δεν είχε ευκαιρίες. Και δεύτερον, γιατί οι παίκτες σας ήταν τόσο κυνηγημένοι. Έχει πέρα τις αποκολλήσεις που λέμε, υπάρχουν πολλές σύντομες κάρτες. I will start with the second one. Zambrano is not yellow card. I will not go into also in his details. Στο Μαουρίσιο Ζαμπράνο θεωρώ πως δεν υπάρχουν κίνδυνες κάρτες, δεν ήθελα να πω σε τέτοιες λεπτομέρειες. The second one, we tried and this we discussed in the, half of the game. Όσον αφορά την πρώτη ερώτηση, συζητήσαμε στο, στην Ανάπογλα. But the condition of this game were this. Για να πούμε με την ίδια λίγη. It's the game of fighting. As I said, I never saw until now Larissa playing with such a motivation and aggressivity. Αλλά δεν ήταν πάρα πολύ εύκολο γιατί δεν έχω ξαναδεί την Larissa να παίζει με τόσο κίνητρο και με τόση επιθετικότητα. They tried also us to block, to defend, to προσπαθήσαμε να αμυνθούμε, να προβάλλουμε. We try to go in front and to attack. The football and the result in football is done by episodes. Προσπαθήσαμε να βγούμε και στην επίθεση, παρόλα αυτά τα αποτελέσματα στο ποδόσφαιρο γίνονται από διάφορα επεισόδια. The episodes, the episodes today were against us. Τα επεισόδια σήμερα ήταν εναντίον μας. Again, give us a correct penalty and the correct red card. Ξανά δώστε μας το πέναλτι που είναι και την κόκκινη κάρτα που είναι σωστή και το παιχνίδι θα γίνει 2-0. It is a mistake of us. I agree. Again. But also, we need also to be listened correct. Ξανά είναι λάθος δικός μας, το ξαναλέω αυτό, αλλά θα πρέπει να μας παιδίζουν οι διαιτητές σωστά. Κύριε Σπαθιζέρης, ο κόμπος έκανε λόγο μόνο ότι ο ΠΑΟΚ σήμερα αδικήθηκε αυτή τη σειρά. Στην φάση του, δεν θυμάμαι αν είναι ο Ζαμπράνο Μαουρίτσιο που πάει με αγωνιά τον Γκρίσμαν στην ενέργεια διευθύνση της μπάλας και παίρνει κίτρινη κάρτα, που πριν από λίγο τώρα είπε ότι κακώς παίρνει κίτρινη κάρτα. Έχοντας το replay, ο αμυντικός του ΠΑΟΚ βλέπει τον Γκρίσμαν και σηκώνει το χέρι στην αγωνιά με πρόθεση να το χτυπήσει και δεν παίρνει κόκκινη κάρτα. Σε αυτή τη φάση δεν θεωρείται εδώ ο κόμπος ότι ευνοεί το του ΠΑΟΚ δεν είναι πρέπει. Sorry to tell, I don't want to happen in this. In the first moment when a player of Larissa kicked one out there, in the first 5 minutes they should have received yellow card, he didn't receive. I don't want to enter in this. Δεν θέλω να πω σε αυτήν την κουβέντα. These are interpretation. Okay, you are right for yellow cards for this. I didn't say anything about red card of Pulis. Give what is there. Correct. And clear in front of the goal to make to zero. Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία με τις κάρτες, γιατί άμα πάμε με αυτή τη λογική στο 5ο λεπτό ένας παίκτης της Λάρισας κάνει ένα μαρκάρισμα για κίτρινη κάρτα και δεν δίνεται, δεν μίλησαν για την κάρτα του Κουλούρη όπως είδατε, αλλά εγώ θέλω το σωστό να μας δώσει την κόκκινη κάρτα και το πέναλτι στη φάση του μάτος και να μην μιλήσουμε για τίποτα. Θα ξαναπώ και εγώ για την κάρτα, στη βάση του Ιωάννης. Να σας πω, συγγνώμη, αν θέλετε να κάνετε πολιτική, κάντε το με τα γραφτά σας με τις ερωτήσεις. Το είπε ο κύριος και απάντησε. Τι κάνω, δεν μίλησε για κάτω. Μας ρωτήσει με αυτό που λέει τώρα, δηλαδή... Ποιος είπε, ποιος σας το ρωτήσει. Κατάλαβα, τι είπε, το άλλο δεν του είδε. Μα σας απάντησε, θέλετε να κάνετε 10 φορές την ερώτηση, κάντε την ερώτηση. Τι να ρωτήσω κάτι τώρα. Λοιπόν, πάμε που απάντησε. Παρακαλώ. Γιατί και σε αυτό το παιχνίδι έπρεπε κάποιες στιγμές να καθορίσουν το αποτέλεσμα. Ενώ ο ΠΑΟΚ είναι θεωρητικά πολύ ένοπλος. Και γιατί και πάλι εκτός έδρας υπάρχει μεγάλη διαφορά από όλους από τις απομένα εντός έδρας του Λίγου. Why again in the game that some moments have to make the result even though ΠΑΟΚ was in control and again ΠΑΟΚ was in a good performance and we made compared to home games. Because it's like this. For the moment, we are like this. Outside we have a small problem that we have to overcome. Also the opponents
fight with more aggressivity, more confidence. These are the games in Greece, not just for PAOK, also for the other teams from the top 4. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση είναι αυτή, είναι ένα πρόβλημα το οποίο θα πρέπει να ξεπεράσουμε. Στην έδρα της ομάδας, όχι μόνο με τον PAOK, αλλά με τις υπόλοιπες μεγάλες ομάδες παίζουν με αυτόν τον τρόπο, με περισσότερη επιθετικότητα. It was a fight, a running. As I said, also Larissa had its merit. Υπήρξε μάχη, υπήρξε τρέξιμο, όπως είπα και πριν, και η Λάρισα έχει το δικό της μερίδιο σε όλο αυτό. But at the end, we went out from here with four opportunities, three clear to score, one the penalty and the red card for the other, and we missed, two points. Αλλά στο τέλος ερχόμαστε σε ένα παιχνίδι, στο οποίο είχαμε τέσσερις ευκαιρίες, μία κόκκινη κάρτα από το δεύτερο και ένα πέναλτι, και χάνουμε βαθμούς. Again, the result is done by this episode. Ξανά τα αποτελέσματα κρίνονται από αυτά τα επεισόδια, δεν ήταν υπέρ μας, δεν τα διαχειριστήκαμε σωστά. But we had, αλλά έχουμε το κλείνει στα χέρια μας.